Οι δύο Απόστολοι Λουκάς και Κλεόπας περπατούν λυπημένοι προς Εμαούς. Ο δάσκαλός τους σταυρώθηκε. Όλα μοιάζουν χαμένα. Συζητούν και αναρωτιούνται. Καθώς πορεύονται, ο Χριστός τους πλησιάζει διακριτικά ως άγνωστος. Ακούει με αγάπη και συμπόνια τον πόνο τους. Δεν σπέβδει να αποκαλυφθεί. Κατόπιν τους ελέγχει όχι για να τους μειώσει, αλλά για να τους αφυπνήσει αποκαλώντας τους ανόητους και βραδύ στην καρδία του πιστεύει. Εκείνοι ταπεινά συνεχίζουν να τον ακούν να τους ερμηνεύει τις γραφές. Ακόμη δεν τον αναγνωρίζουν. Καθώς ο ξένος τους ερμηνεύει τις γραφές, η καρδιά τους αρχίζει να φλέγεται. Φτάνουν στο χωριό. Ο Χριστός κάνει πως προχωρά. Κινούμενοι από αγάπη τον παρακαλούν, μείνε με θυμόν. Αν δεν του το ζητούσαν, δεν θα ζούσαν το θαύμα που ακολούθησε. Κάθονται να διπνήσουν. Με την ευλογία και την κλάση του άρτου ανοίγουν τα μάτια τους και τον αναγνωρίζουν. Ο δάσκαλός τους ζωντανός ανάμεσά τους. Και τότε γίνεται άφαντος. Η λύπη πλέον γίνεται χαρά. Η σύγχυση βεβαιότητα. Η αδυναμία δύναμη. Ενώ έχουν ήδη διανύσει 11 χιλιόμετρα, σηκώνονται αυτή τη ώρα και επιστρέφουν στα Ιεροσόλυμα για να μαρτυρήσουν και στους άλλους μαθητές ότι ηγέρθη ο Κύριος όντως. Ο Χριστός είναι δίπλα μας διακριτικά στη ζωή μας και στην θλίψη μας. Μας ακούει και περιμένει το «Μείνε με θυμόν, Κύριε». Όταν η καρδιά ποθεί τον Θεό, αγαπά ειλικρινά, αγωνίζεται με ταπεινό φρόνημα, μετανιώνει ουσιαστικά, τότε το έλεος του μας επισκιάζει, η καρδιά μας φλέγεται, η χάρη του μας επισκέπτεται και μέσω των αχράντων μυστηρίων μας αποκαλύπτεται. Κύριε, ή και ανόητος ημί και βραδύ στην καρδία του πιστεύειν, φλέξουν μου την καρδία εις το αγαπάνσε, μείνουν μέτε μου και διάνοιξουν τους οφθαλμούς της καρδίας μου του ειδήνησε.